Καλησπέρα σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο δεν έρχομαι με πολύ καλή διάθεση γιατί έχω μερικά προβλήματα και θα σας ενημερώσω στο 17ο βίντεο. Ας πούμε, μιλάω για δουλειές που έχουν απαιτητικές εξελίξεις για τον εαυτό μας. Το να δουλεύεις, να κάνεις μια δουλειά, το καταλαβαίνω, για να κάνεις το σερβιτόρο, για να πάρεις τα λεφτά τα δικά σου. Το καταλαβαίνω και το ευγνωμονώ, αλλά όχι να δουλεύεις σε μια δουλειά που δεν είναι στην καρδιά σου, που δεν σου αρέσει. Το καταλαβαίνετε? Δεν το καταλαβαίνετε, γιατί πάμε, κάντε ένα subscribe, πατήστε μια καμπάνα να δείτε, να αισθανθείτε τι είναι να δουλεύεις, τι είναι να διεκπραγματεύεις αυτά που ονειρεύεσαι και όχι αυτά που θα σου ονειρευτούν άλλοι, τα δικά τους όνειρα να τα κάνετε εσείς για να τους κάνετε χαρούμενους. Είναι πρόβλημα εξετάσεις. Είναι όλο θέμα μυαλού. Όταν δεν έχεις μυαλό, έχεις ποδάρια, όπως λέγει η παροιμία Κρέιμπι.